Ok, σήμερα tips για fit body. Λοιπόν, πρώτον, πρέπει να κοιμούμαστε καλά, τουλάχιστον 8 ώρες την ημέρα, για να ξεκουράζεται το σώμα μας και εμείς μας, ούτως ώστε να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα και ξεκούραστο σώμα και ξεκούραστους μυς για την επόμενη προπόνηση. Να γυμναζόμαστε κάθε μέρα τουλάχιστον για 1 ώρα, εντατική προπόνηση όταν θέλουμε 6 backups, και να ξεκουραζόμαστε τουλάχιστον 1 φορά την εβδομάδα. Συνήθως Κυριακή ή εξαρτάται. Μπορεί να είναι μέση της εβδομάδας, ας πούμε Τετάρτη, όταν το νιώθουμε ότι δεν τραβάμε εκείνη τη μέρα. Να συνδυάζουμε αερόβια άσκηση με βάρος. Δηλαδή, βαράκια, να παίρνουμε βαράκια και να το συνδυάζουμε με σχοινάκι. Ασκήσεις με βαράκια και σχοινάκι. Αυτό θα δώσει το κερασάκι στην τούρτα που λέμε. Είναι το τέλειο αποτέλεσμα για το σώμα μας. Γιατί με το να χρησιμοποιούμε βαράκια αποκτούμε όγκο και το σχοινάκι μας βοηθά στη γράμμωση. Άρα έχουμε ωραίο και γραμμωμένο σώμα. Συνδυασμός αερόβιας άσκησης και βάρους. Επίσης, να τρώμε υγιεινά, περισσότερη πρωτεΐνη και λαχανικά, ειδικά όταν ο στόχος μας είναι να καθαρίσουμε από το λίπος. Πολύ πρωτεΐνη, καθαρή πρωτεΐνη, όπως στήθος γαλοπούλας, κοτόπουλο, καθαρό άσπρο κρέας και ψάρι, σαλάτα σε κάθε γεύμα, το μισό πιάτο σχεδόν γεμάτο σαλάτα και το υπόλοιπο είτε ρύζι είτε κοτόπουλο, εξαρτάται ποιος είναι ο στόχος μας, αν είναι να χάσουμε βάρος ή αν είναι να καθαρίσουμε από λίπος. Και να τρώμε μικρά συχνά γεύματα την ημέρα. Συνήθως τρώμε 5 φορές την ημέρα, 3 γεύματα μεγάλα, πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό και 2 ενδιάμεσα σνακ. Ή κάποτε μπορεί, όταν αθλούμαστε περισσότερο, επειδή είμαστε σε περίοδο γράμμωσης ή σε περίοδο όγκου, να τρώμε περισσότερο φαγητό, πιο μικρά γεύματα και πιο συχνά. Καθαρά γεύματα χρειαζόμαστε. Όπως είπα, σαλάτα, φρούτα, ξηρούς καρπούς, ρύζι, ψωμί ολικής άλεσης, κρέας, καθαρή πρωτεΐνη. Συνήθως κρέας της χάρα, όχι τηγανιτά φαγητά, δεν μας βοηθούν καθόλου, ούτε και στην αντοχή, ούτε και για το αποτέλεσμα που θέλουμε, αν είναι να γραμμώσουμε ή να χάσουμε λίπος. Τι άλλο. Γενικά, να προσέχουμε, η διατροφή είναι το 80%. Okay. Άρα πρέπει να προσέχουμε περισσότερο τη διατροφή από την άσκησή μας. Έχει μεγάλη σημασία το τι βάζουμε στο στόμα μας και το τι θέλουμε να πετύχουμε. Νομίζω είπα τα περισσότερα. Αν έχει κι άλλα θα στα γράψω στο site. Αυτά είχα για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησαν αυτά τα μικρά tips που έχω και αν ξέρετε κι εσείς κι άλλα γράψτε τα να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Οκ, αυτά για σήμερα. Τα λέμε. Bye bye.